πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συμμετέχοντες που ήρθαν από κάθε μήκος και πλάτος της πατρίδας μας. Ήταν πολύ συντηρητική η προσπάθεια των ανθρώπων που στις δύσκολες οικονομικές στιγμές που περνάμε ανταποκριθήκαν στο κάλεσμά μας. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι ο αγώνας είναι άκη, με ακινησία, δηλαδή τα σκυλιά που θα μπουν στη βαθμολογία και θα βραβευτούν θα πρέπει να κάνουν υποχρεωτικά ψυχρό απόρτ εφόσον έχουν τη διαδρομή σε ΑΣΕ και κάνουν και ακινησία. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Τρικαλινή κοινωνία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά το Δασαρχείο Τρικάλων και τον κύριο Καλόγερο για την βοήθειά του ώστε να διεξαχθεί ο αγώνας. Τον Κυνηγητικό Σύλλογο Πύλης που εδώ και 2 χρόνια που είμαστε στη δίκηση του ομίλου αυτού μας έχει βοηθήσει τα μέγιστα. Στους Τρικαλινούς που φέρνουν τα σκυλιά τους, αν και δεν θα κρύψω την πίκρα μου, είναι ότι έχουμε πάρα πολλά σκυλιά από όλη την Ελλάδα και σχετικά λίγες συμμετοχές από τα Τρίκαλα. Θα ήθελα να πω ότι το αμέσως διάστημα γύρω στα τέλη Μαρτίου θα τελειώσει και η ισχύ του Διοικητικού Συμβουλίου που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θα περάσουμε σε εκλογές, θα ανακοινώσουμε εκλογές. Καλώ την φιλική οικογένεια των Τρικάλων να είναι σε επαφή μαζί μας. Θα ανακοινωθούν στο γραπτό έντυπο τύπου και στο διαδίκτυο σχετικά με το θέμα των εκλογών. Κάτι περισσότερο δεν έχω να προσθέσω. Καλώ όλη την κυνηγητική οικογένεια της πόλης μας, την κοινοφιλική, να είναι κοντά στον Όμιλο, να κάνουμε μέλη, γιατί πραγματικά, όπως έχω πει και παλιότερα, υπάρχουν μέλη, θα υπάρχει και για το Διοικητικό Συμβούλιο, εφόσον και κάποιοι επιλέξουν να συνεχίσουν, και για τους καινούργιους που θα έρθουν και θα παρτίσουν το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, θα υπάρχει μεγάλο ερέθισμα ώστε να συνεχίσει ο Όμιλος να υπάρχει στο στερέωμα το κοινοφιλικό στην πατρίδα μας και δικαίως πλέον καταλέγεται μέσα στους κορυφαίους, αν όχι ο κορυφαίος σε επίπεδο επαρχίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι.
ίδιο σκαρί. Και διατρέλα. Πάμε κάνει λίγο πίσω. Εντάξει, αλλά δεν γίνεται τώρα από εδώ. Πάμε. Μην μιλάς μόνο γιατί ακούγονται όλα.
Ξέρω, εδώ, έλα εδώ. Εδώ, έλα. Στοπ. Toto. Νίκο, κοίτα λίγο εδώ. Μπράβο ρε Μαγκούτη! Σουλιώτης! Ταούλας, άκουλας! Μαγκούτης! Θύμισε από μετά να σου πω κάτι. Ναι. Το πουλάς. Νίκο, κάτσε λίγο. Μπράβο, φρέιζ. Κούρας! Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας, και συμμετέχοντες και θεατές. Είχαμε χρόνια να κάνουμε αγώνα στα Τρίκαλα και ειδικά σε εορτή και εκτροφή στην πόλη μας μέσα. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Πρέπει να σταθούμε όλοι οι Τρικαλινοί δίπλα στον Όμιλο. Δεν λογίζεται ο Όμιλος να έχει τόσους φερματσίδες και να μην έχει έστω 100-150 μέλη. Για να μην φάω χρόνο από τους κριτές, θα πω και κάτι τελευταίο. Τέλος του μήνα σχεδιάζουμε να κάνουμε εκλογές. Ποιοι ενδιαφέρονται για τον Όμιλο να συνεχίσουν τη δουλειά μαζί με κάποιους που θα παραμείνουν από το Πολιό Διοικητικό Συμβούλιο είναι ευπρόσδεκτοι και πραγματικά θα χαρώ να υπάρχουν άτομα καινούργια μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο και από την Πύλη και από την Καλαμπάκα. Αυτά είχα να σας πω για να κάνουμε γρήγορα. Ο κύριος Κώστας Βλάχος θα περάσει στις κρίσεις των υπηρετικών και στη συνέχεια θα γίνει η βράδυση των υπηρετικών. Και αμέσως μετά ο κύριος Μεγαγιάννης που είναι ο κεντρικός κριτής των αγγλικών φυλών θα περάσει και αυτό στις κρίσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ένα χειροκρότημα για τον πρόεδρο. Γεια σας και από μένα. Πρέπει να σήμερα το τερέμα του υπηρετικών. Πριν ξεκινήσω να πω για τον αγώνα, θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια σε όλους σας, γιατί πραγματικά η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και αυτό δείχνει ότι αγαπάτε τον Όμιλο και είστε κοντά. Και δεν είναι μόνο από τα Τρίκαλα, είδα κόσμο από Λαμία, από Λάρισα, από Αθήνα. Καρδίτσα, Βόλος. Βόλο, από πολλά μέρη. Η Θεσσαλία ήταν όλοι παρόν. Η Θεσσαλία σχεδόν όλοι παρόν, ναι. Αυτό δείχνει λοιπόν ότι
αγαπάτε και συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια που κάνει ο Όμιλος. Για το Διοικητικό Συμβούλιο θέλω επίσης να δώσω συγχαρητήρια γιατί είδα μια οργάνωση άψογη. Πάω τώρα για το επίπεδο που είδα. Δεν μπορώ να πω ότι με εντυπωσίασα, αλλά ήταν ένα από τα καλύτερα επίπεδα που έχω δει εδώ στη Θεσσαλία. Είδα ζώα που κυνηγάνε. Ζώα που έχουν ρυθμό, ένταση, του ψάχνουν σωστά στον τύπο τη αρχή του. Και με λίγα λόγια είδα κυνηγός του. Και αυτό με ικανοποίησε. Όταν λέω ότι δεν με εντυπωσίασε, περίμενα να δω και λίγο μεγαλύτερη ποιότητα, αλλά ο αγώνα δεν είναι τέτοιο ώστε να ελέγξουμε την ποιότητα ενό σκύλου. Κοιτάζουμε άλλα πράγματα. Ήταν ένα αγώνα πατρική. Ήταν όντως ένα επίπεδο υψηλό. Και αυτό τιμά τους κοιναγωγούς, έτσι. Για τα προβλήματα τα είπαμε. Το θύραμα είναι ο χώρος, δεν είναι κατάλληλος. Ο χώρος πρέπει να έχει λίγο περισσότερο φύλαξη για το θύραμα και να είναι πιο κυνηγητικό τερέν. Αυτό είναι γήπεδο. Ευελπιστούμε ότι στη νέα σεζόν διακόπτω, επειδή υπάρχει θέμα, δεν μπορούν να γίνουν οι αγώνες. Κάνω μια παρένθεση τώρα και διακόπτω. Οι αγώνες δεν μπορούν να γίνουν όταν τελειώσει η κυνηγητική σεζόν όπου να είναι. Πρέπει να γίνουν μέσα σε ΖΕΣ. Το συγκεκριμένο μέρος είναι από το δασαρχείο χρεωμένο σαν ΖΕΣ για τον νομό Τρικάλου. Του χρόνου, πρώτο Θεός, θα κάνουμε σε ένα άλλο τερέν, το οποίο κατά γενικές ομολογίες είναι πολύ καλύτερο σαν τόπο. Αυτά ήθελα να πω. Εγώ αυτά που είπα, δεν το είπα για να το βοηθήσω. Όχι, ξέρω ότι προσπάθεια κάνω και το τόνισα από την αρχή. Το λέω διότι σε τέτοιους Να ξέρει και ο κόσμος ότι δεν μπορούμε να πάμε να κάνουμε. Μακάρι να κάνουμε εσύ από τα στιάρια, αλλά δεν μπορούμε. Ξέρω και περισσότερο και το ξέρω ότι γίνεται σε ζώνη εκπαίδευσης σκύλων και δεν μπορεί να γίνει οπουδήποτε. Εδώ θα πηγαίναμε στα στάδια μας, που έχουν χώρο. Τέλος πάντων, είναι δύο θεματάκια τα οποία πρέπει να τα δει ο Όμιλος. Δηλαδή να είναι καλύτερος ο χώρος και καλύτερο το θύραμα. Για να βοηθήσουμε τους κοιναγωγούς που κάνουν τόσα χιλιόμετρα, έρχονται να δείξουν τα σκυλιά τους και βγαίνουν έξω τώρα από ένα θύραμα το οποίο δεν πετάει ή δεν. Τι να πω τώρα. Ήταν κάποια θύραματα τα οποία ήταν απαράδεκτα. Σήμερα είδα 8 πρετών, 5 κούρτσκα και 2 τράχτα. Στέκομαι στο γεγονός και τα ξεχωρίζω αναφυλή, γιατί το τράχτα είναι μια φυλή που ξέρετε ότι δεν συμμετέχει συχνά σε αγώνες υπηρετικών. Και όπου τον συναντώ, προσπαθώ να τον βοηθήσω. Να τον βοηθήσω με αυτό που θα πω. Γιατί είναι μια φυλή που δεν χρειάζεται τίποτα, χρειάζεται να κυνηγηθεί. Λείπει από την Ελλάδα, γιατί παλιότερα ήταν σε πολύ μεγαλύτερο αριθμό από ό,τι είναι τώρα. Θεωρώ ότι κάνει καλή προσπάθεια ο Όμιλος στην τράχτα και έχει και κάποια άτομα τα οποία ασχολούνται σοβαρά. Είδα 2 σκυλιά δηλαδή τα οποία ήταν τράχτα, είχαν επίπεδο. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό για τη φυλή. Είχα 6 σκύλους με πόντο, εκ των οποίων οι 2 δεν έκαναν αυτό και έτσι δεν πήγα στη βαθμολογία. Δυστυχώς το ένα από τα 2 είναι η Έλλη Τρικάλων με την αγώδη κύριο Καταραχιά, ήταν το καλύτερο σκυλί που είδα σήμερα. Δεν μπόρεσα να πει. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν στο ανώτερο επίπεδο του αγώνα, γιατί αν ήταν στο ανώτερο επίπεδο του αγώνα, ξέρετε και τι δεν είναι. Η σκύλα δεν ήταν στο ανώτερο επίπεδο του αγώνα, έκανε κάποια λαθάκια, αλλά ήταν το καλύτερο σκυλί που είδα σήμερα. Ήταν ένα ολοκληρωμένο πρετόν, με κάποια θεματάκια φυσικά, αλλά ήταν ένα ολοκληρωμένο πρετόν. Το δεύτερο σκυλί που δεν πήγε στη βαθμολογία γιατί δεν έκανε απόρτ ήταν η Ζήνα Φάμα Σολάντ του κ. Πιτσογιάννη. Έφυγε ο κ. Πιτσογιάννης για κάποιο λόγο. Και αυτό ήταν ένα πολύ καλό επανείο παιδών, στημένο σωστά, αλλά δυστυχώς δεν ήταν ο κοιναγωγός του για να κάνει απόρτ, έφυγε για οικογενειακούς λόγους. Πάμε τώρα στην κατάταξη. Τέταρτος πολύ καλός. Η Σάντι του κ. Τζαβέ. Μια σκύλα με σωστή κίνηση, καλή έρευνα, καλή επαφή με τον κοιναγωγό. Θα την ήθελα λίγο πιο υπακούη. Το εξήγησα και επί τόπου του ανθρώπου ότι σε έναν αγώνα παθητικού κυνηγείου μας ενδιαφέρει να δούμε συγκεκριμένα πράγματα. Ένα από αυτά τα πράγματα που κοιτάζουμε είναι και η επαφή του σκύλου με τον κοιναγωγό. Η εκπαιδευσιμότητα του σκύλου δηλαδή. Αυτό είναι σημαντικό για έναν αγώνα παθητικού κυνηγείου. Όπως είναι το στήσιμο στο τερέν, όπως είναι να πάρει τον αέρα, όπως είναι και να κάνει και απόρτη. Έκανα από τη σκύλα, είχε κάποια χαρακτηριστικά σωστά τα δεύτερα ποια είναι, αλλά λόγω των θεμάτων αυτών που σας ανέφερα, κατατάσσεται το τέταρτο πολύ καλό. Πάμε στο τρίτος εξαίρετος, Λακόπετρα Άννη, Κούρτσκα. Ένα τυπικό κούρτσκαρ με πολύ καλή έρευνα και αυτό με κάποια θέματα στην επαφή. Θέλω να τονίσω εδώ λίγο ότι τα περισσότερα σκυλιά είχαν θέματα με την επαφή. Δεν άκουγαν ούτε σφυρίχτερα ούτε φωνές. Και όπως σας είπα για τον αγώνα πρακτικού κυνηγείου, είναι πολύ σημαντικό αυτό το στοιχείο. Ελέγχεται, εξετάζεται. Δεν αφήνουμε ένα σκύλο να τρέχει και δεν μπορούμε να ξανάρθει να γυρίσει πίσω.
Τυπικό Κούτσχαρ με πολύ καλή έρευνα. Αυτό πήρε και αυτό ένα εξαίρετο πόντο και κατατάχθηκε τρίτος εξαίρετος. Δεύτερος εξαίρετος, Καλύμπρα Τζουμέρκο, ένα τράχτα. Του κυρίου Γεωργονίκου, καλά το λέω. Ναι. Όπως είπα και στην αρχή, ένα τυπικό τράχτα. Πολύ καλή έρευνα, με ένταση, με ρυθμό, στον τύπο της φυλής του, με ένα πολύ καλό πόντο. Μου άρεσε ιδιαίτερα, είναι δυτικά μικρή για να την προσέχεις. Θέλει όγκο, θέλει τάισμα, τα πράγματα που στα είπα και... Ναι, ναι. Είναι όμως ένα τυπικότατο δράκτα στην κίνηση και στο πόδο της. Συγχαρητήρια στον καινούργο. Μπράβο. Ο νικητής της ημέρας, Έρικ Τρικάλων, του κυρίου Χερόπουλου, εκκυναγωγό τον ίδιο, πρώτος εξαίρετος. Ένα επανέλπετον, το οποίο πραγματικά μου άρεσε, μαζί με το σκυλί σας είπα που δεν πήγε στην βαθμολογία, ήταν τα σκυλιά που με εντυπωσίασαν. Και θέλω να τονίσω ότι ας είναι αγώνας πρακτικού κυνηγιού, μας ενδιαφέρει να βλέπουμε ένα σκύλο να τρέχει στο τύπο της φυλής του, έτσι, δεν μπορούμε να... Και αυτό ήταν ένα τυπικό κάτω των Πρετών. Με πολύ καλή κίνηση, πολύ καλή έρευνα, πολύ καλή επαφή και πήρε και ένα εξαίρετο πόντο, γι' αυτό και κέρδισε. Κλείνοντας θέλω να πω, αυτό ευχαριστήσω τον Όμιλο που με κάλεσε, θα ήθελα να τονίσω πως πρέπει να είσαστε όλοι κοντά στον Όμιλο. Ο Όμιλος χρειάζεται βοήθεια όλων, σε λίγο καιρό έχει εκλογές. Φροντίστε εκ των πραγμάτων να βοηθήσετε και ενεργά, συμμετέχοντας και στην εκλογική διαδικασία, να βοηθήσετε ενεργά μέσα από το Διοικητικό Συμβούλιο. Ένα τελευταίο και κλείνω. Θα χαιρόμουν πολύ και θα ήμουν ευτυχής αν έβλεπα τόσο κόσμο και τόσα αυτοκίνητα και σαν αγώνα Μπεκάτσας ή Πέρδικας, σε άγριο θύραμα. Πηγαίνετε όλοι στα πανηγύρια και καλά κάνετε. Χρειάζονται τα πανηγύρια γιατί βλέπουμε τα σκυλιά, μπορούμε να τα δούμε από κοντά, μπορούμε να δείξουμε ένα σκύλο μας. Αλλά είναι πολύ πιο απαραίτητο και πολύ πιο χρήσιμο για όλους μας, γιατί οι κυνηγοί είμαστε, να συμμετέχουμε στους αγώνες με άγριο θύραμα. Εκεί φαίνονται τα καλά σκυλιά και όχι στα στέγια και στα καφενεία. Φαίνονται εκεί στο άγριο θύραμα. Συγχαρητήρια σε όλους, εύχομαι να τα ξαναδούμε μια άλλη φορά. Ο κύριος Χειρόπουλος ή κάποιος ο οποίος μπορεί να παραλάβει τη βράβευση στον πρώτο θα κάνει ο Περιουσιακός Γραμματέας του Ομίλου, ο κύριος Παναγιώτης Κατσαρός. Νούμερο 2 για τα υπηρετικά, τη βράβευση θα κάνει ο πρόεδρος του Κυνηγητικού Συλλόγου Πύλης, κύριος Αναγνώστου. Ήταν παρόν. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και νούμερο 3, ο αντιπρόεδρος του Κοινοφιλικού Ομίλου, κύριος Κωνσταντίνος Βερβέρας, θα βραβεύσει τον τρίτο. Να περιμένω λίγο να βγάζουμε κάποια φωτογραφία, να μην φεύγουν αμέσως. Τον τρίτο. Ναι, τρίτο. Ποιος είναι, όχι. Λίγο να δούμε. Κρέκας, Κρούτσικα. Λακόπετρο, του Λιαπτόξ. Λοιπόν, σειρά τώρα έχουν τα αγγλικά. Ο κύριος Μεγαγιάννης, κεντρικός κριτικός. Συγγνώμη παιδιά, υπάρχει ένα ακόμα, κάνουμε μια βράβευση η οποία είναι με μετάλλιο. Τη βράβευση... Θα την κάνω εγώ. Θα την κάνει ένα από τα πιο παλιά μέλη του Ομίλου. Στέκει τούτο. Ο κύριος Λιώτης, ο οποίος είναι Εδώ έχω και πανέλ εδώ. Εδώ κοιτάτε, εδώ κοιτάτε. Εδώ κοίτα Χριστιανέ, πού κοιτάτε, κορτάρι. Δώστε το μετάλλιο, να το βάλεις εσύ. Ωραίος. Πάρα πολύ ωραία. Είναι και τα αίματα τα δικά μου. Μπράβο, μπράβο, σημαντικότερο, μπράβο. Ένα χειροκρότημα, παιδιά. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τον Όμιλο που με φώναξε να κρίνω. Είμαι ευτυχής και εγώ που υπάρχει τόσο πολλοί κόσμος εδώ μαζεμένος. Θα ήθελα, όπως είπε και ο κ. Βλάκος, να είναι και στην Πεκάτσα και στην Πέρδικα αυτός ο κόσμος. Και όχι οι αγώνες να αναβάλλονται λόγω μη συμμετοχών. Πρέπει και εκεί να δείξουμε τα σκυλιά μας και εκεί φαίνονται και τα καλύτερα σκυλιά. Εγώ έκρινα με τον κύριο Τσόπλη τις αγγλικές φυλές. Είχαμε αρκετά σκυλιά. Στη βαθμολογία κατοχώσαμε και βάλαμε 6 σκύλους. Θέλω να συμφωνήσω με το θύραμα και με το τερέν του κ. Βλάκου. Γι' αυτό δεν μπορήκαν και περισσότερα σκυλιά, αλλιώς δεν πέραν περισσότερα σκυλιά στην βαθμολογία. Είδαμε και άλλα σκυλιά τα οποία ήταν καλά και δεν σας τα αναφέρω. Η σειρά βέβαια είναι τυχαία.
είναι ο Ρόμπεν του άστρο 5 του κυρίου Νταούλα. Ο Γέο του Τζίρμπι του κυρίου Νταούλα. Ο Έολο του κυρίου Αυλιανού. Η Αρετή του κυρίου Αυλιανού. Ο Μπρούν του κυρίου Καρακώστα. Ο Απαντήλιας Δένεσης Λιώνα του κυρίου Τσαρδακά. Ο Άτλας του κυρίου Καλογιάννη. Ο Ραμόντι Αργητέα του κυρίου Μερεντίτη, ο οποίος αυτός ο σκύλος, εάν πιστεύω αν ήταν ο κυνηγός του μέσα, θα έπαιρνε και τον αγώνα, γιατί στην φέρμα επάνω έχασε, γιατί δεν ήταν μέσα ο κυνηγός και έφυγε και κυνήγησε από πίσω το ορτίκι. Ο κυνηγός του, λόγω ότι έχει πρόβλημα με το πόδι να παίξει με την πατρίτσα, το έτρεχε άλλο στο σκυλί του και γι' αυτό δεν μπόρεσε να μπει και στη βαθμολογία. Αλλά ήταν ο καλύτερος σκύλος από όλα τα σκυλιά σήμερα. Και ο Βολκάνο Τελβινάριο του κυρίου Αποσπόρη, ένα νεαρό σκυλί το οποίο έχει μεγάλες προοπτικές. Όλα θα μπορούσε να ήταν στη βαθμολογία εάν το τερέουν βοηθούσε τα ίδια τα σκυλιά και το θύραμα. Αξιόλογα σκυλιά. Τώρα θα σας πω για τα σκυλιά που κατορθώσαμε και βάλαμε στη βαθμολογία. Είναι πρώτος εξαίρετος ο Φρέιζερ του κυρίου Νταούλα. Δεύτερος ο Παπό του κυρίου Σολιώτη, εξαίρετος. Τρίτος εξαίρετος ο Σέρβα του κυρίου Παπαχρήστου. Τέταρτος ο Τιμ του κυρίου Μαγνούτη. Πέμπτος πολύ καλός είναι ο Άτλας του κυρίου Νταούλα. Η Σόνια του κυρίου Σολιώτη. Για όλους. Να έρθει ο κύριος Ταούλας να πάρει το κύπελλο του Φρέιζερ. Εδώ λίγο. Μπράβο, Αγγελία! Ο κύριος Σουλιώτης για τον Καπό. Ο κύριος Στασούλας έρθει να κάνει την απονομή. Είναι ένα μαγαζί στην πόλη μας, το οποίο ξεκίνησε και μας στηρίζει από σήμερα. Υπάρχουν και άλλα καταστήματα. Μετά τις εκλογές θα κάνουμε ένα πέρασμα από όλα τα μαγαζιά, κυρίως κυνηγητικού ενδιαφέροντος και κοινοτροφικού ενδιαφέροντος, για να μπορέσουμε να κάνουμε μια δουλειά σωστή, γιατί να χρειάζονται πολλά χρήματα για να μπορέσει να κάνεις ένα αγώνα κατά το κάνεις πέρα. Έλα εδώ. Ούτε κουράζει, και όλες. Θα φέρουμε και το σχήμα. Ναι, μαζί. Ο κύριος Μεγαγιάννης, πέρα από κριτής αγγλικών φυλών, είναι ο πρόεδρος του φιλικού ομίλου. Και έχουμε και τον τέταρτο. Ο κύριος, ο ταμείας, ο κύριος Μανώλης, να έρθει να κάνει την απονομή. Μαγκούτης. Δεν το βλέπω τώρα, πού πάει και το Εδώ κοιτάμε, εδώ κοιτάμε. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που διαθέσατε σήμερα το πρωινό σας έως και αυτή τη στιγμή. Αυτό που επαναλαμβάνω και πάλι είναι βοήθεια στον Όμιλο. Σε ένα μήνα θα δημοσιοποιήσουμε τις εκλογές. Επαναλαμβάνω και πάλι όποιος μπορεί και θέλει να βοηθήσει τον Όμιλο να είναι κοντά μας. Τρεις διοικητές των αγγλικών φυλών και των υπηρετικών να έρθουν εδώ μαζί με τα σκυλιά τους. Ωραία, συγχαρητήρια. Ωραία.